Σαριέγγι ακολουθεί τον Μπλάνκο. Καράμπελας. Άφησε ο Μπλάνκο. Το κοντρόλ του Λεωνάρντο, 1-0. Η ΑΕΚ στο δεύτερο λεπτό. Σκοράρει ο Λεωνάρντο. Η προσποίηση του Μπλάνκο. Τον ακολουθεί ο Σαριέγγι. Είναι μακριά ο Καντέ, χάνει το κοντρόλ του Λεωνάρντο και γενικώς όλη τη φάση για να αφήσει εκτεθειμένο τον Τζόρβα. Γεωργέας, 1-2 με τον Λεωνάρντο. Η σέντρα για τον Μίτσελ έξω. Και δύσκολο πάντως για τον Παναθηναϊκό. Μπουμσόγκο και Καντέ να αναζητούν τον Σισέ. Ο Γάλλος στο σούτ, η μπάλα πέρασε από τον Γκαρσία στο 10. Μπουμσόγκο. Ο Νίνης. Πήρε καλή πάσα από τον Γάλλο, βρήκε χώρο, το σούτ κόρνερ ο Σάχα. Κάνει την κίνηση ο Σαριέκη για να πάρει την μπάλα. Στην εκτέλεση του Γκαρσία, έξω ο Βίντρα. Το κόρνερ του Γκαρσία, ο Σάχα. Από το 15 είχε να απειλήσει ο Παναθηναϊκός. Τρίτη εκτέλεση ο Γκαρσία, αυτογκόλ. Μπλάνκο 1-1 στο 24. Παναθηναϊκός απειλεί με τα κόρνερ του Γκαρσία. Τρίτη και φαρμακερή για το Σάχα από συμπαίκτη του. Η ΑΕΚ χωρίς ευκαιρία από το 7ο λεπτό, αλλά με υπέρ της προβάδισμα από το δεύτερο. Εδώ Μπλάνκο θέλει να προλάβει τον Μπουμσόγκ. Κρεμάει το Σάχα 1-1. Σέντρα του Νίνη. Ο Σισέ πήρε από το Μανολά, έμεινε στην περιοχή, ο Τσινιάρης του λέει να σηκωθεί. Και η αντίδραση του Σισέ στον διαιτητή, αντίδραση για κίτρινη κάρτα, την έβγαλε σε αυτό το εκπληκτικό τετατέτ. Σηκώνει το πόδι ο Σισέ, πήρε από Μανολά και Δέλα. Εδώ ο Σισέ προσπάθησε να κάνει προβολή από πίσω ο Μανολάς. Ο Μίτσελ. Πάλι Γεωργέας. Μία ακόμη σέντρα για την κεφαλιά του Καφέ, η μπάλα έξω. Πήρε ο Ζιλμπέρτο. Και κράτησε την μπάλα. Και τους πέρασε όλους, έκανε σέντρα για το Σισέ, η επέμβαση του Σάχα. Καλύτερη φάση του Παναθηναϊκού στο παιχνίδι στο 47. Κράτησε την μπάλα. Στην πίεση τριών παικτών ο Ζιλμπέρτο Σίλβα. Κατσουράνης Μανολάς αγκαλιά στην περιοχή. Ο Μπουμσόγκ την προβολή, ο Σάχα. Κατσουράνης, ο Σισέ. Μανολάς. Γύρισε ωραίο, ο Νίνης έφυγε από το λαγό και δοκιμάζει το σουτ στο Δέλα. Rebound ο Χρυστοδουλόπουλος. Κι άλλο σουτ έξω και στο 79. Σέντρα ο Κατσουράνης, ο Βίντρα, η επέμβαση του Σάχα. Κλέιτον. Έξυπνη πάσα, Ζιλμπέρτο Σάχα. Τσινιάρης. Και τι λέει στον τέταρτο. Προφανώς για την φωτοβολίδα ακούμε τον Μανώλη Βογιατζάκη. Λέει στους ανθρώπους του Παναθηναϊκού ο κύριος Τσινιάρης ότι πρέπει άμεσα να γίνουν συστάσεις. Αν ξανακούσει και άλλη φωτοβολίδα να πέφτει, θα διακόψει το παιχνίδι. Έξυπνη πάσα ο Διόπ. Ο Μπέρνς. Ο Καφές. Δοκιμάζει το σούτ έξω. Η επέμβαση του Τζόρβα στο 90. Τρίτη φάση ΑΕΚ στο δεύτερο ημίχρονο. Δεύτερη του Καφέ και συνολικά τρίτη ενδεχομένως του καλύτερου παίκτη της ΑΕΚ στο παιχνίδι. Πάει η κεφαλιά του Διόπ. Ο Τζόρβας μπλοκάρει την μπάλα.